πέρασε, πούτε. Έτσι, μπράβο, ρε. Όχι ρε, τι έτυχε. Μπράβο Γιαννάρα μου, μπράβο. Ένας εκεί ρε, μην ασχολείται με τίποτα. Μπράβο Γιαννάκη. Καλό ήταν, μπράβο. Έλα, παίκτες, έλα. Ανέβα, φύστο, ανέβα, φύστο. Άνοιξε. Μπράβο, Έλα. Σώμα. Έτσι, Παναγιώτικο πάθησε. Ματέο πιο πίσω. Ματέο πιο πίσω. Αντώνη, μπράβο ρε. Αντών. Μπράβο, δεν πειράζει το Ματέο. Γκολ. Κύριε Δημητρακόπουλε, μην τον αφήνεις, για κατούριμα να πάει. Μπράβο Γιάννη. Έρχεται πίσω, έρχεται. Μπράβο Γιάννη. Ανέστη, ξύπνα λίγο, Ανέστη. Βγες, ο Γιάννης. Για κάκοκλο. Ωραία την έκανε, αν πέναγες στο χάρι από το. Έλα ρε Χρήστο! Να το. Πάμε Χρήστο εσύ. Πάμε ανέβα Παντελή. Είναι Ανέστη. Κάτω μέσα. Γεια σου ρε και Έλα ρε. Χρήστο, πού την κάνεις την μπάλα? Έλα, Γιάννη. Ματέο, έλα. Έφυγε, Βάλε στον Γιάννη. Κάτω. Σώμα, Ματέος. Μπράβο. Γυρίστε τώρα να βοηθήσετε λίγο. Να το ξαναπαίξω και μετά. Ξαναπαίξω και μετά να μπει αυτός. Άρη. Κίνηση που είπαμε, κίνηση. Όχι ρε Ματέο. Μπράβο. Μπράβο ρε. Τι φάουλ έδωσε. Το φάουλ, ρε. Τον σκότωσε. Να ανέβει κάποιος μέσα. Μία είναι. Περάσει καλά. Παναγιώτη μη σου φύγει, είναι γρήγορος. Τι φυλάτε εκεί βρε. Τίποτα δεν φυλάτε. Ρε φυλάτε τίποτα. Τίποτε μπροστά ρε γάμο τον καιρό. Δεν φυλάγε τον τείχος τίποτα. Τι? Δεν φυλάγε Ο τον τείχος τείχος. αλλού ρε εσύ. Χρήστο, είχα την εντύπωση ότι δεν σημάδεψες, απλά... Α, εκεί ήθελες, Αφού το βλέπα εγώ από εδώ, το βλέπω αυτός που παίζει. Δεν είχα πιάσει καθόλου το τείχος. Α, έτσι, την μπάλα πιέζει. Την μπάλα. Μπράβο. Παντελή, δεν χρειάζεται αυτά, Παντελή. Και η πουτάνα πήγε δοκάρι, χτύπησε πάνω Φυλάγε και να τον μπει. τείχος τίποτα. Από πού θες πέρα την μπάλα. Ούτε από την από εδώ γωνία είπε και βάλει τον τείχος ο Γιάννης. Το βάλε. Την μπάλα. Έλα, κάνε κίνηση. Σιγά μην φάει αυτό το γκολ. Βάλει ο Γιάννης τώρα μέσα. Δεν επιτρέπεται, έχετε καλό τερματοφύλακα, δεν πρέπει να... Να το βαρεθούμε λίγο. Χρήστο. Το ματοφύλα καλό τον έχεις να αλλάξει. Δεν έχουμε άλλο πόντι τερματοφύλακα. Δεν είναι πάρα πολύ. Εμείς το Γιάννη το τερματοφύλακα. Έλα, Χρήστο. Ανέβα, πέρασε το. Όχι από εκεί. Ό,τι έχασε.
τώρα στη συνδέα κάνεις τάκλι, σου πολύ δεύτερη. Δεν είναι καν αυτό, δεν είναι Το κάνεις 2 φορές. Το κάνεις σε μία, στη δεύτερη είναι κάτω. Ανεβείτε λίγο, ανεβείτε όλοι λίγο. Έλα γρήγορα. Ματέους. Μπράβο Γιαννάκη, κάτω. Ήρεμα. Πάμε, Χρήστος. Έλα, έλα, Χρήστος. Ωραία που είναι τώρα πάλι. Εντάξει, ούτε έχουμε κάνει και διπλά. Χρήστο, όταν σου λέω Χρήστος υπάρχει και αυτός, έτσι. Α, είπα και εγώ. Στα πόδια του. Για Κάκογλου ρε, για Κάκογλου. Το έχεις Γιαννάκη, το έχεις. Τι ωραία που βάλει λίγο αυτό. Ανεβείτε. Ο άλλος ήταν όλο το... Μπράβο. Σίγουρο. Δεν είναι κύριε. Πάμε. Κάτω. Μπράβο, έλα. Ήρεμα. Ένας δε. Αμεσούς να βραβέξεις. Άντα αγόρι μου, άντα αγόρι μου. Πού πας Διονύση? Κέντρο παίζεις, κέντρο μπροστά. Ένας δε. Άρη, χάρη και Άρη το μας. Παίξε. Έλα ρε που ήταν τάκλινο αυτό. Το βρήκες τώρα 1-2. Πάλα! Μπράβο! Έλα ρε χέρι, δεν το κάνετε πια εδώ, πάψε το κολλάκι. Να τη Γιάννη, και παλιά. Τι με κάνει έτσι. Τι να τραβήξει. Ανέστη πάλι τα ίδια ρε φίλε. Δεν μπορείς να κάνεις ένα κοντρόλ. Αγγελέ. Πίσω σου Γιάννη, πίσω σου Γιαννάκη. Βάλε ρε μόνη της στην συνέχεια. Αριστερή. Ζήτα μπάλα και κάνε κίνηση. Ζήτα μπάλα, πού πάθε κύριε, ζήτα μπάλα. Βασίλη το τάκλιν πρόσεχε. Μπράβο Τσάτο. Θα το βγάλει κόκκινο, τι. Εμείς δεν έκανε τάκλιν. Έλα ανέβα του. Μπράβο. Μπράβο ρε Βασίλη. Πιο δυνατά, μπράβο. Πάρουνε και οι διαιτητά. 1, 2, 3. Έλα, δεν πειράζει, τα πέρα. Πιο γρήγορα να ανέβει, άστο, κάνει εσύ την παλιά. Ανέβα, Βασίλη, ανέβα. Μπράβο Διονύση. Φύστο λίγο, φύστο. Έλα, δεν μαγνούς. Άνοιξε, Σακοβάνη, Σακοριμάνη. Δεν πειράζει. Πολύ πιο γρήγορος. Πολύ πιο γρήγορος, δεν βάλεις όλοι. Δεν ξέρει την ομάδα, ο άνθρωπος δεν ξέρει, και λέγες κάνει τώρα.
Λάρε χάρη. Καλώς, Σάντο. Συνεννόηση με τον τερματοφύλακα θέλω. Πιο κοντά, Διονύση, πιο κοντά. Έλα. Μπράβο. Πίσω βρες το Βασίλη. Ας την τριπλά, μόνος του είναι. Τι πάει να κάνεις τριπλά. Να μου το παίξεις στη μέση με τα γουνάκι, γιατί μόνος του είναι εδώ. Καλά που παίζετε. Μπράβο, Διονύση. Μπράβο, Βασίλη, μπράβο. Βασίλη, ηρέμησε, το έχεις το σουτ. Πάνω! Γιάννη, έλα λίγο, Γιάννη. Σάκο, είναι αριστερά. Διονύση, έλα δεξιά εδώ. Ας πάμε, έλα, πιες. Μέσα! Να το γκολ. Έλα, Διονύση! Μπράβο. Ήρεμα! Ήρεμα! Έρχεται! Μπράβο! Τι έτσι, γιατί έδειξα πρόβλημα. Πάμε παίκτες! Παίκτες! Σαρή, κοίταξε την μπάλα, μη υπολογίσεις. Την μπάλα και πίντα. Εντάξει είσαι. Δεξιά κάποιος. Αριστερά. Όχι ρε. Γιατί μετράει μπει. Ναι βέβαια. Γιατί δεν μετράει. Μετράει. Γιατί δεν μετράει. Ναι. Σε αυτό μετράει. Φάουλ ήταν αυτό, κοίτα που σηκώσει το πόδι. Ήρεμα, την πήραμε! Να την πάρουμε, Σάκο, να την πάρουμε αγόρι! Μας την πήρανε. Μπράβο Διονύση, μπράβο! Μας την πήρανε. Την μπάλα τώρα. Πού πας. Διονύση από μέσα, Διονύση από μέσα! Madre de Dios, la hostia, la Alexandra. Διονύση, έλα εδώ. Πάμε. Δέστε κάποιο μπροστά του, Πάμε Διονύση. Ήρεμα. Κάνετε εδώ. Βασίλη, μη πουλάς την μπάλα, πρόσεχε. Μπράβο Γιώργη, πίσω. Μπράβο Χάρη, μπράβο, συνέχισε Χάρη. Βάτη μέσα, Σάντο, δεν σε ενοχλεί. Μπράβο, Ανεκοτάρα. Τι κάνεις εκεί, Διονύση? Τι κάνεις εκεί μέσα? Εγώ, γρήγορα. Τι κάνεις εκεί μέσα? Φέρνει πιο μπροστά, Εντάξει, κάναμε ένα λάθος. δεν κόμματα. Σιγά μου. Να τα στέλνει κατά μία. Έλα, Σάντο, δεν είσαι στη θέση σου, Σάντο. Δεν είναι δικό σου. Σάντο. Τι, πώς φεύγει αυτό? Έλα, τι είναι το λίγο. Έλα το. Πίσω. Έλα.
Τι περίμενε μωρέ. Έλα, πάμε για τον πόδι. Ήρεμα, έχεις. Μπράβο Βασίλη, μπράβο. Δεν μπορείς να τη μαζέψεις καταρχήν, όχι αυτό. Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο ρε παιδί, μπράβο. Ένα Εκεί είναι, δίκιο. εκεί όπως είσαι. Έλα χέρια μέσα. Ήτανε λίγο Προηγουμένως όμως το έδωσε. Ναι, αλλά προηγουμένως το έδωσε που ήταν να βάλει στη φάση. Καλά. Προηγουμένως βάζει στη φάση το έχει ρε. Μπράβο. Μπήκατε. Μπράβο, έτσι. Ναι, Χέρια. Κακό. Μπράβο Γιάννη. Δώσε. Έλα με το νερό. Στοπ λίγο, Διονύση, Σάκο βέρση. Τι σου πάρε μάτι. Πιο μπροστά είναι, πιο μπροστά είναι. Χαμηλά ρε με αυτούς, χαμηλά ρε με αυτούς. Χαμηλά με αυτούς και δυνατά, χαμηλά και δυνατά. Πολύ καλή ομάδα μας. Έλα με, εμείς είμαστε καλοί. Μπράβο, μπράβο ρε. Χαμηλά και δυνατά, έτσι θέλει. Δημήτρη πήγαινε να το κόβεις εκεί. Ελάτε, έχει χρόνο, έχει 5 λεπτά ακόμα, ελάτε. 5 λεπτά. Πάμε. Πολύ καλή ήταν. Δική μας δεν παίζει. Έλα, σφύρα. 5 δεν έχει. Ναι, κάπου 5. Σφύρα το, εντάξει. Αν βάλει τη σέντρα. Να την κάνουμε σωστά. Σωστά πάει μπάλα, δεν πάει πίσω. Τον καθυστέρησε, Πού την έκανε ο Νικός. Ο Νικός πού την έκανε. Τι έγινε? Όλοι εναντίον μας, δεν το πιστεύω. Όχι, και δείτε, εντάξει, θα μάθουμε τώρα. Λεπτομέρεια. Βασίλη, πίσω σου. Μπράβο. Βασίλη. Μπράβο Χάρη, μπράβο Χάρη. Κοίτα λίγο μπροστά. Παναγιώτη. Μπράβο Παναγιώτη. Ένας είναι εκεί μέσα, πάνε την μπάλα. Πάμε στην μπάλα, έγινε, πάμε στην μπάλα. Άρη, παίζει λίγο δυνατά. Μπράβο Παναγιώτη. Σουτάρι ρε. Μπράβο Γιαννάρα μου, μπράβο. Σουτάρι. Μπράβο Δημήτρη, μπράβο, δεν πειράζει. Άρη, απλά κατέβασε και κάτι, καλό. Βασίλη, ένα κεφάλι του, και σου πει την κεφαλιά. Δώσε το πάλι! Έλα, προχώρα. Μπράβο ρε Άρη. Εδώ. Πού πας ρε. Όχι Πού ρε. πας ρε γάμο το τώρα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Χρήστο, έλα, Χρήστο! Ματέους! Βασίλη! Και να το πρώτο. Όχι ρε. Όχι ρε. Ματέους! Πέστε! Πρόλαβε, την πρόλαβε. Δώσε Παναγιώτη. Μπράβο, έλα. Ματέους! Μην πηδάει και παλιά. Δεν μαρκάρω, δεν τα μπάλα. Όχι ρε Παναγιώτη, όχι ρε Παναγιώτη.
Ζωντάνια λίγο. Μπράβο. Μπράβο, έλα Γιαννάκη. Έλα Γιαννάκη. Όχι ρε, εκεί δεν τσίπλα ρε Γιάννη. Άμα το προπονητής ο άλλος δεν θα βγει. Μη σου φύγει εκεί. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Εκεί, μπράβο. Μπράβο ρε Βασίλη, μπράβο. Ανέβουμε λίγο, πάμε να ανέβουμε λίγο. Είναι μπάλα. Είναι μπάλα αυτό που παίζει με τον προπονητή. Μόνος σου! Εγώ με το Γιαννάκη θα κάνω. Μπράβο. Έλα, δει τα μπάλα αρχιδί. Γαμού το κι. Όχι ρε Ανέσιο! Άρη! Κλασική περίπτωση. Άλλη μια ευκαιρία. Ανέβα Βασίλη, ανέβα λίγο. Έλα δηλαδή, μην είναι Πάψε δηλαδή. Μπράβο ρε Γιάννη, δεν πειράζει. Άλλη μπάλα! Έλα μια μπάλα από εκεί! Πού πήγε η μπάλα από εκεί ρε παιδιά? Κι στα δίκτυα και πάρτε. Κι στα δίκτυα. Σπύρο μια μπάλα. Έλα, παίζε. Δεν φωνάζεις ρε. Δικό μου φωνάζει, τον ακούς. Θα το πάνε. Όπα, ο διηγητής θα δώσει, κάτσε, περίμενε, νάτι. Ρε, πες μου τώρα πόσο είναι, ρε. Πιένα με τη σέντρα. Περάσει λεπτό, ρε. Είχε περάσει ένα λεπτό, ρε, coach. Είχε περάσει ένα λεπτό. Με τη σέντρα που 3 φορές έκανε σέντρα. Μπράβο ρε Δημήτρη. Σύπτα, Σάντο, σύπτα, αγόρι. Τι τέτοια ρε. Πάμε Διονύση. Όχι ρε, αυτό δεν είναι κόρνερ έτσι ρε. Κάνε λίγο το ρεγουλιάδο μέσα λίγο ρε. Έτσι ρε, κάτσε με λίγο μέσα. Κάτσε με λίγο. Να δώσει μια παλιά κάποιος να βάλει. Πάμε! Μπράβο Βασίλη, μπράβο! Σωστό, έλα, γυρίστε. Ανέβα Βασίλη κι άλλο. Μπράβο, Σάντο. Άστα, παιδιά, θα τους κουράζει. Γκολ. Μπράβο ρε Μαθαίο, δεν σε πήρε μαγιά. Μπράβο. Δεν μετράει, έλα, πάμε. Δεν μετράει. Δεν είναι επανάληψη. Δεν είναι επανάληψη, δεν μετράει. Δεν μετράει, δεν μετράει. Γιατί δεν ακούμπησε, εντάξει δίκιο έχει μωρέ. Γιατί δεν μετράει τώρα? Γιατί πρέπει να ακούμπησεις παίκτη, είναι ο πλάγιος. Το πιάσε εκεί λιγάκι. Από out είναι. Το πιάσε λιγάκι, το πιάσε λιγάκι αυτό. Φάουλ ήταν αυτό κύριε ρέφερη. Φάουλ! Σούτα ρε Μίτσο! Ωραία μισάρα. Κάτω ρε μια ώρα, σε κατάλαβε ρε. Ματέος, έλα βάλε και ένα. Ματέος το ίδιο. Το ίδιο. Πάμε για την κόντρα μέσα. 3-3 να πάρει, δεν πήραν να ρίξει. Έλα χτύπησε το παιδί, χτύπησε. Δεν έφαγε το πρόσωπο του μόνο. Ζακόβ, Αλλαγή, coach. Δεν κάνεις. Σάντο. Όπα, εντάξει. Και το Βασίλη διπλά μας είναι ο Ματέος. Μπιλί. Μέσα ρε Δημήτρη, μέσα, δεν υπάρχει offside. Το Βασίλη. Σιγά, σιγά. Μπράβο. Έλα, Γιάννη, κοίτα τι μπάλα είναι. Ήρεμα. Ήρεμα, Πέρασαν τα 3 λεπτά. Πέρασε. Ήταν με 3-3. Έλα, θα βάλει μία, μπράβο. Έλα, Γιάννη. Μπράβο Βασίλη, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, Σαρής, μπράβο. Χρήστο, τι είναι αυτά ρε Χρήστο! Χρήστο! Το κοροϊδεύεις!
κοροϊδεύεις το Σαρί. Ή διώξε την μη... Έλα! Μπράβο Γιάννη μου, πάμε! Γίνα Γιάννη, γίνα Γιάννη. Μπράβο ρε Διονύση, μπράβο, μπάλα, μπράβο ρε αγόρι, μπράβο. Να φύγει, Μπράβο. να φύγει. Δικός είναι Ματέους, δικός. Έλα, Μπράβο. έλα, τρέξε λίγο. Μπράβο ρε. Έτσι Ανακή. Ένας βρε. Μπράβο. Μπράβο, ωραίο. Έλα κύριε. Μόνος του. Ωραία, πούς. Δεν μπήκε, μπήκε. Μόνος του. Μπήκε, ναι, πήγε και βγήκε. Ωραία, ο κύριος το κάνει. Ένα από τους έχετε να Έλα άλλο ένα να φύγουμε. Γιάννη, έλα, Γιάννη. είναι να παίξει. Τώρα το βγάζεις, τόση ώρα έπρεπε να έχεις βγάλει. Τώρα δεν έβγαλες. Σωστό. Πάνε, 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 πάνε. Μπράβο, μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο. Δώστε χέρια στα παιδιά, δώστε χέρια.